Δεν ξέρετε. Nobody? Οι πατέρες λένε για πολλούς λόγους ήρθε, αλλά εγώ θα σας πω ένα απλό πράγμα το οποίο είναι πολύ θεολογικότατο και αυτό να λέτε. The fathers say that he came for many reasons, but I will tell you one, which is very theological, and this is how you should be responding. Ήρθε για να μας δώσει την ορθόδοξη Θεία Λειτουργία. He came to give us the Orthodox Divine Liturgy. Από εκεί που ήταν ο Θεός μπορούσε να μας σώσει όλους. Δεν μπορούσε? Μπορούσε. God could have saved us from where he was. Could he not? Of course he could. Όμως εκεί δεν είχε σώμα και αίμα. But there he did not have body and blood. Ήρθε στη γη, δανείστηκε από την Παναγία σώμα και αίμα. He came to earth, he borrowed body and blood from the Virgin Mary. Και αυτό το σώμα και το αίμα μας το προσφέρει η Εκκλησία μας, από τα χέρια των ιερέων. And this body and blood the church offers to us through the hands of the priests. Γι' αυτό και η Παναγία ταυτίζεται με την Εκκλησία και έχει τόσο μεγάλη θέση μέσα στην Εκκλησία. Σημαντική θέση. And that's why the Panagia is identified with the church and has such a prominent place and role in the church. Αν δεν ήταν η Παναγία, δεν θα γνωρίζαμε το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Without the Panagia, we would not have known the mystery of the Holy Trinity. Δεν θα αιματαιώνεται το έργο της σωτηρίας, δεν θα ερχόταν ο Θεός στη γη. The entire work of salvation would have been cancelled. God would not have come to earth without the Theotokos. Δεν θα είχαμε τη διδασκαλία, τα θαύματα, τη σταύρωση, την Ανάσταση του Χριστού. So we would have been deprived of the teaching, the miracles, the passion, the crucifixion of Christ. Δεν θα κατοργόταν το Άγιο Πνεύμα, δεν θα κατέβαινε στη γη. The Holy Spirit would not have descended. Δεν θα είχαμε εκκλησία, μυστήρια, ούτε Αγίους. We would not have a church, we would not have sacraments, we would not have saints. Να λοιπόν ποια είναι η πρώτη και μεγάλη θεολόγος, η πηγή της θεολογίας είναι η Παναγία μας και γι' αυτό όλοι μας οφείλουμε όλοι να την αγαπούμε, εντός εισαγωγικών να τη λατρεύουμε, μόνο το Θεό λατρεύουμε, αλλά να ξέρετε όσο αγαπούμε την Παναγία περισσότερο, τόσο πιο σίγουρη και βέβαιη είναι η σωτηρία μας. So the first theologian, the source of theology is the Panagia. We should all love the Panagia. We should quote unquote worship, not worship, but venerate and truly love Panagia because worship belongs only to God. And rest assured that the more we love her, the closer we are to salvation. Όπως επίσης γνωρίζετε νομίζω, στο Άγιον Όρος ιδιαίτερα τιμάται η Παναγία και έχει εξαιρετική θέση στις καρδιές των μοναχών και μέσα στη Θεία Λατρεία βέβαια. As you know, on Mount Athos, the Panagia has a very prominent role. She is honored by the monks and she has a very prominent role both in the hearts of the monks as well as in the divine rites. Και επειδή ο λόγος πρέπει να πάει και λίγο στα πνευματικά, έτσι μου είπαν ότι πρέπει να σας πω και κάτι πνευματικό παρόλο που έχετε πνευματικούς και καλούς καθηγητές. And even though you have good professors and spiritual fathers, it is important that we say a few things about spirituality as well. Επιθυμώ να σας πω να πορεύεστε στη ζωή σας με φόβο Θεού. Είτε φορέσετε το ράσο είτε όχι. Whether you become priests or not, walk in life always with the fear of God. Ο σοφός Σολομών είπε, αρχή σοφίας φόβος Κυρίου. The wise Solomon said that the beginning of wisdom is the fear of the Lord. Αλλά αν θέλετε και αρχή θεολογίας φόβος Κυρίου. But also the beginning of theology is the fear of the Lord. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής λέγει, η δίχα Χριστού θεολογία δαιμόνων εστί. Saint Maximus the Confessor says that theology without Christ is the theology of demons. Θα μου πείτε, υπάρχει χωρίς Χριστό θεολογία? But can there be a theology without Christ? Αν την ξεκόψει κανείς από το θυσιαστήριο και την κάνει μόνο επιστήμη και γνώση και δεν τον ενδιαφέρει αυτόν που λέει ότι είναι θεολόγος και τι λόγο θα δώσει στο Θεό και πώς θα ζήσει τη ζωή του, τότε
πραγματικά δαιμονιστικό. Yes, it becomes a demonic theology if you cut it away from the holy altar and you turn it into a pure academic endeavor. And so when theologians theologize without having the reference to the holy altar and without being careful about their own demeanor, their own spirituality, their own life, then it becomes demonic theology. Είπε και έναν άλλο φοβερό λόγο ο Άγιος Μάξιμος, μη δε πάθος στην αέχοντα θεολογίας άχρηστη. Αυτός που έχει πάθος, λέει, να μην καταπιάνεται με τη θεολογία. And something else that St. Maximus the Confessor said was that whoever has a passion should not be involved in theologizing. Πάθη γνωρίζετε όλοι, όλοι έχουμε πάθη, δυστυχώς είμαστε άνθρωποι πεπτοκότες και είτε μικρά είτε μεγάλα πάθη μας βασανίζουν. Unfortunately, we're all fallen human beings, so we all have smaller or bigger passions that we are tortured by. Τα πάθη, λένε οι πατέρες, είναι δαίμονες. The Father said that the passions are demons. Και όλος ο αγώνας μας, όπως λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, είναι να εκβληθεί ο εχθρός μέσα από την καρδιά μας που είναι με τη μορφή των παθών και να νικήσει ο Χριστός. Να εκβληθεί ο εχθρός, να νικήσει ο Χριστός. And as St. John Chrysostom says, our whole spiritual struggle consists in trying to cast away the enemy from our hearts and have Christ dwell in it instead. Σε αυτή την προσπάθεια βέβαια είναι απαραίτητος ο πνευματικός πατέρας. In this struggle, the spiritual father is absolutely indispensable. Είναι απαραίτητη η μελέτη του Λόγου του Θεού. As is the study of the Bible. Η μελέτη, αν θέλετε, όχι κατευθείαν πατερικών κειμένων, αλλά πρώτα η ανάγνωση των βίων των Αγίων, των γεροντικών, να δούμε πώς αυτοί οι άνθρωποι έζησαν το Ευαγγέλιο και μετά θα πάτε στους πατέρες. First, the study of the lives of saints and of the Gerondico, so we can get an idea of how the fathers understood and lived the gospel, and then the next stage is to study the patristic writings, the works of the fathers. Εκείνο που λείπει σήμερα, όχι μόνο στους λαϊκούς, αλλά και σε εμάς τους ραζοφόρους και στους μοναχούς, η μεγαλύτερη μάλλον αμαρτία σήμερα είναι η εξής. What is missing today, what the greatest sin of not only lay people but also priests and monks today is η χλιαρότης. Δεν ξέρω πώς μεταφράζεται. Lukewarmness. Αυτή μας βασανίζει όλους. Λίγο Χριστό και λίγο διάβολο. Αυτό είναι. Οφείλεις να είσαι, λέει, ψυχρός ή θερμός, όχι χλιαρός. Yeah, the revelation of St. John the Evangelist says you should either be cold or hot, not lukewarm. Και σε παλαιότερες εποχές, όχι μόνο στους μοναχούς και στους κληρικούς, αλλά και στους λαϊκούς, έβλεπες, τι έβλεπες, ότι τηρούσαν τις εντολές με ακρίβεια. And in older times you would see not only clergy and monks but also lay people following the commandments with exactness, with strictness. Εμείς με τη ρεθυμία μας την νοθεύουμε την εντολή του Θεού. But with our laziness, we tend to contaminate the commandments of God. Τι είπε ο ίδιος ο Κύριος? Εκείνος εστίν ο αγαπών μου, ο τηρώντας εντολάς μου. The Lord said that the one who obeys my command, who follows, who does my commandments, is the one that truly loves me. Και εκείνος που τηρεί τις εντολές πρέπει να τις τηρεί, επαναλαμβάνω, με ακρίβεια. And whoever obeys the commandments should do it with exactness. Ο Άγιος Ισίδωρος ο Πιλουσιώτης, που ξέρετε έχει γράψει πολλές επιστολές, χιλιάδες, είπε ένα ωραίο. Saint Isidore Pilousiotis, who wrote thousands of epistles, said the following. Ο πιστός που δεν τηρεί τις εντολές κάνει φοβερή αμαρτία, λέει. The faithful person who does not obey the commandments is committing a grave sin.
Φοβερότερη αμαρτία όμως κάνει ο ιερεύς που δεν τηρεί τις εντολές του Θεού. But even graver sin is the one committed by the priest who does not follow the commandments. Αλλά πιο φοβερή αμαρτία λέει κάνει ο αρχιερεύς όταν δεν τηρεί. And an even greater sin is the one committed by the bishop who does not Και follow the commandments. το εξηγεί γιατί προέρχεται σκάνδαλο λέει και σκανδαλίζονται οι πιστοί. Because it scandalizes the faithful. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Θα ήθελα να σας πω μόνο επιπλέον να μελετάτε ιδιαίτερα τον Ιερό Χρυσόστομο. Study especially St. John Chrysostom. Γίναμε χριστιανοί από τον Απόστολο Παύλο. We became Christians because of St. Paul. Και Παύλο να μελετάτε. And of course also study St. Paul. Αλλά καλοί χριστιανοί γίναμε όπως ήθελε ο Απόστολος Παύλος να είμαστε από τον Ιερό Χρυσόστομο. But we became good Christians. We became the Christians that St. Paul wanted us to be because of St. John Chrysostom. Ο οποίος μέσα στα πολλά που είπε το εξής. Among the many things he said this also. Σε αυτόν τον κόσμο λέει είναι όλα σκόνη, καπνός και ενύπνιο, τα πάντα. In this world everything is dust, smoke and dream. Παρόντος του βασιλέως μια φορά είπε τα ίδια, ακόμα και η βασιλεία λέει, σκουπίδια είναι, δεν είναι τίποτα λέει. In front of the king he said even your kingdom is nothing. It's rubbish. Και ένα λέει είναι εκείνο που έχει μεγάλη αξία, η αρετή. Only one thing is important and valuable, and that is virtue. Και σε μια άλλη ομιλία λέει, σε αυτόν τον κόσμο να μην φοβάστε τίποτε απολύτως. And in this world, do not fear anything at all. Ούτε και την κόλαση λέει. Not even hell. Να φοβάστε ένα πράγμα μόνο. Fear one thing only. Την αμαρτία που είναι η μητέρα της κολάσεως. Sin, which is the mother of hell. Η αμαρτία λέει μας χωρίζει από το Θεό. Τίποτα άλλο. Sin is the only thing that distances us from God. Γι' αυτό όλοι μας έχουμε προσοχή στη ζωή μας και So we should all be very careful in our lives. Και να ζούμε όπως προείπα με φόβο Θεού, με ταπείνωση και να προσπαθούμε να μορφώσουμε μέσα μας τον Χριστό. Αυτή πρέπει να είναι η αγωνία μας, γιατί αλλιώς δεν θα σωθούμε. And live with fear of God, with humility, and try to form Christ within us. This should be our constant struggle, because without this we cannot be saved. Εδώ είμαστε περαστικοί, διερχόμενοι. Here we're transitory. Τι ωραία το λέει ο Χρυσόστομος. Είμεθα οδίτες, όχι πολίτες του κόσμου τούτου. We are not citizens of this world, we just walk, we are just passing through this world. Είστε νέοι βέβαια και βλέπετε ζωή μπροστά σας και μακάρι να ζήσετε πολλά χρόνια. Of course you're young and you see a whole life in front of you and may you live many years. Αλλά όσο περνούν τα χρόνια εμείς βλέπουμε θάνατο μπροστά μας. But as years pass, we see death in front of us. Και ανησυχούμε τι θα απολογηθούμε. And our concern is how we will defend ourselves before the awesome judgment seat of Christ. Μήπως ξέρει κανείς να μου πει πόσο κρατάει μέσα στην αιωνιότητα, πόσο κρατάει η ζωή μας. Can somebody Έτυχε να το διαβάσει κανείς? tell me how long our life lasts in all of eternity? Ποιος άλλος θα μπορούσε να το πει εκτός από τον Ιερό Χρυσόστομο? Ξέρετε τι? St. John Chrysostom gave the answer. Όσος χρόνος χρειάζεται να ανοιγοκλείσουν τα βλέφαρα, μια φορά. Μέσα στην αιωνιότητα αυτή είναι η ζωή μας. So he said, it lasts as long as it takes to the twinkling of an eye. That's Σκεφτείτε the blinking of an eye. γι' αυτό τον απειροελάχιστο χρόνο να χάνουμε την αιωνιότητα. Την αιωνιότητα δεν τη χάνουμε, αλλά ποια αιωνιότητα? So it would be a great shame to lose eternity, life with Christ, because of something that lasts as little as the blinking of an eye.
Δεν θα πω τίποτα άλλο. Θα ευχαριστήσω και πάλι όχι μόνο τον πατέρα Ρωμανό που είχε την καλοσύνη και τον Βικέντιο, παρακαλώ, τον οποίο τον είχαμε φιλοξενούμενο στο κελί μας 45 μέρες. Δεν καταφέραμε να τον κάνουμε καλόγερο. Πού είναι? Father is thanking Vikendios, whom they hosted in the monastery for 45 days, but they did not manage to make him a monk. Έτσι για να γελάσετε, για να γελάσετε. Κάπου βρέθηκε μια φωτογραφία, δεν θυμάμαι πού, και ήταν μια χοντρή κοπέλα. Και του λέω, Βικέντη, θέλει να γίνει πρεσβυτέρα. Ασκητής, λέει, μοναχός. They found a picture of a fat lady, and Father told Vikendios, this lady wants to become a presbytera, and he responded, no, I'd rather be an ascetic. Θα ήταν παράληψη όμως να μην ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο, τον κύριο Ελπιδοφόρο. But I would also like to thank His Eminence, Archbishop Elpidophoros, ο οποίος πραγματικά χθες πήγαμε και πήραμε την ευχή του, αλλά μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι είναι φιλομόναχος στην κυριολεξία. We went yesterday to get his blessing, Και but I φιλογιορείτης. can assure you that he's really a friend of monasticism and a friend of Mount Athos. Και κάτι άλλο ακόμα. And one more thing. Αγαπάει πολύ τη θεολογία He loves theology very much, και την ελληνική παιδεία. and he loves Greek pedia. Να ξέρετε, η ελληνική παιδεία δεν έχει σχέση με τη φυλή των Ελλήνων, να το πω έτσι. Greek pedia, Greek education, culture, it does not have to do with the race of Greeks. Είναι η κληρονομιά του Μεγάλου Αλεξάνδρου στον τότε γνωστό κόσμο. It's the heritage, or the heritage of Alexander the Great to the known world of the 3rd century BC. Οι πατέρες λένε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος τον χρησιμοποίησε η Θεία Πρόνοια να μεταδώσει τον ελληνικό πολιτισμό, την ελληνική γλώσσα, για να καταλάβει ο κόσμος το Ευαγγέλιο που θα ερχόταν. The fathers of the church say that Alexander the Great was used, was an instrument by of the divine providence, so that people would learn the Greek language and culture, and as a result understand the gospel of Christ which was to come. Γι' αυτό πραγματικά όσο μπορείτε να εμβαθύνετε στην ελληνική παιδεία, και δεν είναι τυχαίο αυτό που είπε ο πατήρ, έχετε ακουστά, ο Ρώσος, πατήρ Γιώργος Φλωρός. Πρέπει να γίνεις Έλληνας πρώτα για να γίνεις σωστός Ορθόδοξος. So try to deepen your knowledge and understanding of Greek language and culture, because as the late Father George Florovsky used to say, first you must become a Greek before you can become a true Orthodox. Με αυτή την έννοια που είπε. In this sense, in the sense of Greek civilization, μπορούν να μετέχουν όλοι. in which everybody can participate. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. So time for questions. Ο Δόκτωρ Πατίτσας είναι ο καθηγητής ηθικής. Thank you very much, Father, for your beautiful talk. We understand that you wrote the Apolitikion for the newly canonized Saint Amphilochios of Patmos. What connection did you have with the saint, or memory did you have about it? Είναι λίγο βάρβαρη η γλώσσα και δεν Ο Δόκτωρ Πατίτσας ρώτησε ότι έχετε, λέει, μελοποιήσει ή συγγράψει το πολιτικό του Αγίου Αμφιλοχίου του Εν Πάτμου, και ρωτάει ποια είναι η σχέση σας με τον Άγιο. Είναι ο πνευματικός μου παππούς. So Saint Amphilochios of Patmos is my spiritual grandfather. Με έκανε μοναχό ένας υποδακτικός του, πατήρ Γρηγόριος του Μαΐου Δοχερίου. So one of his disciples, Father Gregory in the monastery of Docheriou, is the one that tutored me. Το πολιτικό αυτό το έγραψε πριν 38 χρόνια. I wrote this Apolitikion 38 years ago. Και η ιδιοκατάταξή του έγινε με αυτό το πολιτικό. And he was canonized with this dismissal. Ήμουν πέρυσι στην ιδιοκατάταξη, με κάλεσαν οι μοναχές και ήταν πολύ ωραία. I was there. The nuns
invited me and I was present during the canonization. ο οποίος πέρα από Άγιος ήταν απίθανος ιερουργός και για αυτά που λέγαμε πριν, έλεγε στη Θεία Λατρεία, αν τιμούμε τα Άγια, θα μας τιμήσει και εμάς ο Θεός. Saint Amphilochius was not only a saint, he was an amazing celebrant of divine services, and he used to say that if we honor the holies in divine worship, God will also honor us. Angelo. Hi, Father, blessings. I would like to ask your opinion on how, if at all, is it possible for the Celtic art to be enculturated or find organic expression in regions of the world outside of the former Eastern Roman Empire, perhaps that have never heard Byzantine music or even Western music in general? Πώς θα μπορούσε να ενταχθεί με οργανικό τρόπο η ψαλτική τέχνη σε περιοχές του κόσμου που δεν σχετίζονται με το Βυζάντιο αφενός μεν, και σε περιοχές που δεν έχουν καν κάποια μουσική παράδοση είτε βυζαντινού τύπου είτε δυτικού τύπου. Στις Ιεραποστολές φαντάζομαι κύριος. Όπου γίνεται η Ιεραποστολή, διδάσκεται και η μουσική, γιατί βλέπετε στην Αφρική κάτω. Ψάλλουν απίθανα οι μαύροι. Έχουν μάθει να ψάλλουν. Αυτό θέλει να υπάρξουν κάποιοι που πρέπει ειδικά να ασχοληθούν με αυτό το πράγμα, όχι μόνο τη θεολογία ή οτιδήποτε άλλο να μάθουν τη ζεστική μουσική και να πάνε να διδάξουν πίσω. Τη Ρουμανία. Στη Ρουμανία, ξέρετε, και στη Ρωσία, επειδή έχω πάει σε αυτές τις χώρες και για ομιλίες και όλα αυτά τα πράγματα, έχουν χάσει την βυζαντινή μουσική. Κακώς τη λέμε βυζαντινή, γιατί μερικοί αντιδρούν για αυτό το πράγμα. Είναι εκκλησιαστική μουσική. Όλα τα παλέφα, τα πατριαρχία, οι αποστολικές εκκλησίες είχαν και έχουν αυτή τη μουσική. Wherever there is missionary work, it is important that so along with teaching the truth of the faith and the theology, it's important that there are musicians that pass on the ecclesiastical music tradition. And you see the results in places like Africa where they chant beautifully. However, in some places like Russia and Romania, they have lost the Byzantine music tradition, and it's not right to call it Byzantine music tradition. It's the ecclesiastical music. This is the music that all the ancient patriarchates always used and still use. Alexandria, Jerusalem, Constantinople. Οι Ρώσοι δεν έγιναν χριστιανοί, παρένθεση εδώ, όσους εκχριστιάνισε το Βυζάντιο, η Κωνσταντινούπολης, αυτομάτως τους εκπολίτησε κιόλας. Σήμερα το ξεχάσαμε βέβαια. In Russia, when Constantinople Christianized the Russian people, it also gave them a culture, it gave them a civilization. And unfortunately today people tend to forget this. Η Ρωσία επί του Μεγάλου Πέτρου άλλαξε πολλά πράγματα, και τη μουσική και την ευρωπαϊκή μουσική. The ecclesiastical music of Russia changed a lot during the reign of Peter the Great. Παρασύρθηκαν και οι Σέρβοι και οι Ρουμάνοι, οι Βούλγαροι όχι. Οι Βούλγαροι κρατούν τη δική μας μουσική. The Serbians and the Romanians followed the Russian paradigm, whereas the Bulgarian church did not. The Bulgarian church retained Byzantine music. Σήμερα στη Ρουμανία και σε αυτές τις τρεις χώρες, και στη Ρωσία και στη Σερβία, υπάρχουν χοροδίες, υπάρχουν παιδιά, ξεκίνησε από τα ίδια από μερικά παιδιά ο ζήλος να επαναφέρουν την εκκλησιαστική μουσική. But now there is a great effort in Russia, Serbia and Romania to revive Byzantine music with the creation of youth choirs. Η επίσημη εκκλησία όμως δυστυχώς τους πολεμάει. However, the official hierarchy of the church in those countries objects to these efforts. Πάντως,
κάποιοι, όπως σας το είπα, έρχονται και στα Γενόρος και εμείς τους έχουμε βοηθήσει και στη Ρωσία, παιδιά που είναι, προσπαθούν φιλότιμα και ψάχνουν και ωραία. Και στη Ρουμανία έχει απίθανες χοροδίες. But there are great choirs in Romania. There are several young people coming from these countries to Mount Athos and they chant beautifully. Πριν από κάμποσα χρόνια με πήραν μια αποστολή στη Σερβία για να ψάλω έτσι σε μοναστήρια για να παρακινηθούν και να αναφέρουν την μουσική την εκκλησιαστική και ήδη, όχι εξαιτίας μου, ίσως συνετέλεσε λίγο, έχουν αλλάξει σε πολλά μοναστήρια εκεί. Several years ago I went on sort of a mission to revive Byzantine chant in Serbia, in several monasteries, and things have started to change there also. Εμείς στο κελί μας έχουμε ένα παιδί που ήρθε για δόκιμος, είναι από την Νότια Αφρική. Ο δάσκαλος του παρακαλώ είναι μαύρος. In our cell in Karges, we have a young man who came from South Africa, and his teacher was a native African. Ο οποίος ήρθε στα Γενόρος και έμαθε. Who had gone to Mount Athos and learned Και Byzantine τώρα chant. σκεφτείτε τώρα στην Νότια Αφρική έκανε χοροδία και ψάρει με τον γεροντικό ύφος όλος. And in South Africa, he has created a choir that chants in Athonite style. Θα σας ναι. Έχω μια ερώτηση πάνω σε αυτό. Έχουμε το πρόβλημα εδώ στην Αμερική. Το πρόβλημα δυστυχώς έχει επικρατήσει έλλειψη μάλλον δασκάλων την εποχή εκείνη των αρχών του 20ου αιώνα και έχουμε σχεδόν σε όλους τους ναούς ευρωπαϊκές χοροδίες πολυφωνικές και μάλιστα και εκκλησιαστικό όργανο. Εμείς θα θέλουμε να μας δώσετε εσείς μια ιδέα πώς θα μπορούσαμε να παρακινήσουμε ανθρώπους που είναι συνηθισμένοι, ιερείς, αρχιερείς, αλλά και απλός κόσμος, να ακούν τη λειτουργία σε αυτή τη μουσική για δεκαετίες πλέον, πώς μπορούμε να τους παρακινήσουμε να αλλάξουν, να δουν πάλι την παράδοση, που είναι πολύ δύσκολο. Να το μεταφράσω αυτό, την ερώτηση για τα παιδιά. Για τα παιδιά. So Father Thanavros asked, here in the States we have a long tradition of European-style polyphonic choirs, and we have hierarchs and priests and lay people having grown up with this type of music. How can we inspire them and generally the congregations in the United States to turn towards a more traditional type of musical idiom? Πρώτα απ' όλα είναι θέμα της εκκλησιαστικής ηγεσίας. Πρέπει να το συζητήσει αυτό το πράγμα και να το κατευθύνει μάλλον. First and foremost, this is a matter for the hierarchy of the church to address. Είναι θέμα και των ιερέων. Πολλοί ιερείς προσπαθούν να οργανώσουν τις χοροδίες μικρές, ούτως ώστε να μπει ξανά μέσα στη Θεία Λατρεία η εκκλησιαστική μουσική. It is also something that priests should address. There are some priests who are forming small Byzantine choirs, in this way reintroducing the traditional Celtic art in our churches. Και όπως κάνουμε ομιλίες έτσι, να βοηθήσουμε τον κόσμο να πληροφορηθεί και οι ομιλίες ωφελούν, αλλά πιο πολύ οι χοροδίες. Σε κάποιες γιορτές σιγά σιγά ο κόσμος να αγαπήσει αυτή τη μουσική που πάει να περάσει μέσα στον κόσμο ότι είναι τουρκική, καμία σχέση δεν έχει. And along with homily sermons and lectures, it's important that we also have concerts, because that's another way for the people to love traditional Byzantine music. Προχθές ήμασταν στην Αγία Σκέπη και είχε ένα σωρό κόσμο και στις ακολουθίες, εκτός από την Πανήγυρα, αλλά και πριν και μετά είχε κόσμο. A couple of days ago, we were in the Hagia Skepi Holy Protection Monastery in Pennsylvania for the feast, and there were a lot of people there. Μου λέει η ηγουμένη, όλοι αυτοί που βλέπεις δεν καταλαβαίνουν τίποτε, αλλά τους αρέσει που ακούνε τη μουσική μας. And the abbess said, all these people that you see do not understand a word because the services are entirely in Greek, but they like being here because of the music. They like to listen to the Byzantine music. Η μουσική, να το πω αυτό έτσι πληροφοριακά, η μουσική μας θυμίζει λίγο την παλιά εβραϊκή μουσική. Our music is somewhat reminiscent of old Hebrew music. Η βυζαντινή μουσική διδάσκεται στα πανεπιστήμια στο Ισραήλ, παρακαλώ. And Byzantine music is actually taught in universities in Israel. Αν σας αξιώσει ο Θεός και πάτε, στον Ιορδάνη πάτε. Πάνε, τελειώσει τι πάνε. Ναι, να πάτε. Να έρθω μια φορά να σας ξαναγήσω γιατί πάω τακτικά εκεί.
Έχουν 2-3 στρατιώτες που προσέχουν εκεί. Έχουν ένα σαν κιόσκι και στέκονται εκεί. Και από κάτω διάφορες ομάδες βαπτίζονται, ψέρνουν, διάφορα. If you go to the Jordan River, there's a kiosk, and there you have 2 soldiers guarding the place. And in the river you have different groups of people chanting, being baptized, etc., etc. Μια φορά έχει πάρα πολύ κόσμο. Ορθόδοξοι, Καθολικοί, Προτεστάντες, ό,τι θέλετε εκεί πέρα. Λαοί, φυλαίοι και γλώσσες. One time there was a great multitude of people, Orthodox, Protestants, Catholics, etc. Και έτυχε, εμείς πήγαμε από κάτω εκεί και ψέλναμε, κάναμε αγιασμό. And we were doing a blessing of the water. Στην κυριολεξία οι στρατιώτες είχαν κρεμαστεί πάνω στα κάγκελα και ακούγανε έτσι και προσέχανε εμάς. Και μου λέει ένας Ιεροσολυμίτης παπάς, κοίτα πάνω, λέει. Πώς κάνουν, λέει, για να ακούσουν εμάς. The soldiers were very amazed at the sound of the chanting, so they were literally hanging from the rail and just listening attentively to see what's happening. Εσείς εδώ φαντάζομαι να έχετε καλή χοροδία. Άμα ψάρετε σε διαφόρους ναούς, και πιστεύω ότι ο Αρχιεπίσκοπος που αγαπάει την εκκλησιαστική μουσική, σιγά σιγά θα το δρομολογήσει γι' αυτό. I imagine that you have a good choir here, so if you chant in different services, and with the help of the Archbishop who loves listening to music, gradually there will be more of a revival of traditional chant in the States. Και τούτο εδώ θα το διαβάσεις εσύ. Ναι, βεβαίως. Πριν πούμε, ναι, το θυμήθηκα τώρα και πρέπει να το πούμε σαν επίλογο για τη μουσική βασιλιά. Ξέρετε, υπήρχαν μοναχοί και υπάρχουν ακόμα που προτιμούν αντί για ακολουθία να διαβάζουν τα γράμματα που λέμε της Εκκλησίας, να κάνουν προσευχή όρκο, συνεχικό όρκο με το κομποσκήνες. There are some monks who like to do the services of the church with the komboskini, so just praying the Jesus prayer instead of using the liturgical books and reading the hymns. Κάποιοι είπαν στον Άγιο Πορφύριο, έχετε διαβάσει, έχετε ακούσει για τον Άγιο Πορφύριο, με τον οποίο εγώ είχα έτσι μεγάλη αγάπη και μια φορά μόνο θα σας πω, μια-δύο φορές με πήρε τηλέφωνο να του ψάλω κάτι. Ψάλω μου αυτό, έλεγε. I had a very good relationship and mutual love with Saint Porphyrios, who a couple of times called me just so I could chant something to him. Κάποιοι λοιπόν του είπαν ότι μήπως είναι καλύτερα να κάνουμε την ακολουθία με κομποσκήνη. And some people asked Saint Porphyrios, is it better to do the services with the komboskini instead of using the liturgical books? Απήντησε ως εξής. And his response was, καλό είναι αυτό που λέτε, λέει. what you're saying is good, αλλά νομίζω ανώτερο είναι να διαβάζετε τα κείμενα αυτά που έγραψαν Άγιοι άνθρωποι. but reading these texts, these hymns that were composed by holy people, by saints, is higher. Η κάθε λέξη, ακούτε τώρα τι είπε, η κάθε λέξη που έγραψε ο Άγιος Άννης ο Δαμασκηνός, ο Ανδρέας Κρήτης, ο Θεοφάνης, ο Γραπτός, είναι από το Άγιον Πνεύμα. Every single word composed by Saint Andrew of Crete, Saint John of Damascus, Saint Theophanes the Branded, comes from the Holy Spirit. Και όταν λέει αυτά τα βλέπεις ή τα ακούς ή τα ψάλεις, So when you see, when you read or hear